Πολλά μούτρα βλέπω. Τι τρέχει? Είναι 6 το πρωί. Το αφεντικό σου τι έχει? Παράτα με. Δωράκι. Δεν μου λες εσύ, Μόρτι, τι νομίζεις ότι κάνεις εδώ μέσα, κουμάντο? Σιγά μη θίξουμε την κυρία. Όπα. Φορτωμένος μου ήρθες. Για λέγε. Όλο με παρεξηγείς. Μια καλή κουβέντα δεν λες για πάρτι μου. Εδώ μέσα τι κάνεις? Βαστάς τα δοκάρια? Αρεσάκι. Σε ξέρω τόσο καλά. Λοιπόν, λέγε τι θες να μου πεις για το Σωκράτη να τελειώνουμε. Εντάξει, μωρό μου. Μη βασανίζεσαι. Δεν είναι τίποτα. Μόνο το αφεντικό που ανησυχεί. Είναι προβληματισμένος. Πρώτη φορά το βλέπω έτσι. Πες στο Σωκράτη να ηρεμήσει. Η δουλειά θα τελειώσει όπως αυτός γουστάρει. Θα δείξει. Αλλά μέχρι να δείξει, ας πιούμε κανένα ποτό. Εκτός αν δεν κάνω για παρέα σου. Ρε Σάκη, γαμώτο σου! Πόσα χρόνια σε ξέρω, ρε μαλάκα? Καμιά δεκαριά. Συνέχισε. Τι θες να πεις? Τίποτα. Αγαμίσου! Ήσουνε για σένα, ναι, ήσουνε για μένα, ναι, καιρός λοιπόν για να λογαριαστούμε. Μονάχα εγώ τρελάθηκα, για σένα καταστράφηκα, να δεις που όλοι θα πούνε. Τι ήμουνα για σένα, ναι, τι ήσουνε για μένα, ναι, καιρός λοιπόν για να λογαριαστούμε. Μονάχα εγώ τρελάθηκα, για σένα καταστράφηκα, να δεις που όλοι θα πούνε. Μαλακίες. Μα το χάνουμε τον καιρό μας. Τι μας έστειλε ο Σωκράτης αυτό το μέρος? Λοιπόν, πείνασα, πάμε να φάμε κάπου. Σε μεγάλους μπελάδες μας έβαλε ο κολλητός σου. Τι στο διάλο ψάχνουμε εδώ? Τίποτα. Ο Σωκράτη ποιος αυτό? Χέσε μας μωρέ με τον Σωκράτη τώρα. Θα τον βρούμε, πού θα πάει. Δεν είναι σαν εμάς αυτός, κατάλαβε το. Εγώ σου λέω ότι ο μάγκας την έκανε με τα λεφτά και εμείς καθόμαστε και ψάχνουμε σαν μαλάκες στα χωράφια. Ακούμε που σου λέω. Δεν μπορεί να φύγει στο εξωτερικό, έχω εγώ το διαβατήριό του. Τι να κάνει κι αυτός, δεν έχει που να πάει. Εμείς τον κάναμε έτσι. Τρέχει σαν κυνηγημένο ζώο. Πολύ μπερδεμένα μου τα λες. Με μια γαμημένη φωτογραφία ψάχνουμε μες στα χωράφια. Πολύ μπέρδεμα. Για να μην σου μαλάκα. Πάμε ρε. Πάμε. Βάλε όπισθεν, φύγαμε.
Εσύ, ο δικός σου δεν είναι αυτός? Πού είναι ο δικός αγόρι? Νίγη και για μπάνι. Κι είναι μετά που παίρνει ο άνεμος φωτιά. Κι είναι μετά που παίρνει ο άνεμος φωτιά. Και σαν ομίχλη αγκαλιάζει στο φεγγάρι. Μα κάθε νύχτα συναντώ μες στο κορμί μου ένα κατάδικο στη θέση της καρδιάς. Κι είναι μετά που παίρνει ο άνεμος φωτιά. Κι είναι μετά που παίρνει ο άνεμος φωτιά. Και σαν ομίχλη αγκαλιάζει το φεγγάρι. Κι είναι μετά που παίρνει ο άνεμος φωτιά. Κι είναι μετά που παίρνει ο άνεμος φωτιά. Και σαν ομίχλη αγκαλιάζει το φεγγάρι.
τρέχει? Τηλεφώνησε ο Σοκράτης. Πιστεύει πως κάτι βρήκε. Σοβαρά. Το βρήκε το κολόπεδο επιτέλους? Όχι ακριβώς. Απλώς λέει ότι πρέπει να είναι κάπου εδώ κοντά. Και εσύ τι ζόρι τραβάς? Στεναχωρέθηκες που βρήκαμε τον κολλητό σου? Άντε, πάμε να το θάψουμε.